Γυάλινος κόσμος, τρίτο απόσπασμα. Η Λόρα και ο Τζιμ χτυπάνε πάνω στο τραπέζι. Η γυάλινη μινιατούρα του μονόκερου πέφτει και το γυάλινο κέρας του σπάει. Πού χτυπήσαμε? 43. Στο τραπέζι. Έπεσε τίποτα? Ναι. Ελπίζω να μην ήταν ο μονόκερος. Αυτό ήτανε. Έσπασε. Τώρα είναι σαν τα άλλα τα άλογα. Αυτός ο Τίμες, ρε παιδί μου, είναι... Δεν εσύ. Αυτός τέλος πάντων. Δεν πρέπει να περνάει και καλά στη ζωή του, έτσι. Ψυχοπλάκωσε βραδιάτικα. Πλάκα κάνεις, ρε Περιστερόπουλε, το έργο είναι αριστούργημα. Αριστούργημα, ξαριστούργημα, εμένα με ψυχοπλάκωσε. Και να σου πω και κάτι άλλο, κούκλα μου. Κακογραμμένο, πολύ κακογραμμένο. Κακογραμμένος ο γυάλινος κόσμος, θα πεθάνω. Ναι, φυσικά κακογραμμένος. Αυτή η Λόρα, πώς τη λέγανε? Wingfield. Αυτή. Ήταν ηλίθια. Ναι, κουκλά μου, ηλίθια ήτανε. Δεν ρίχνεις έναν άντρα τώρα με ένα γυάλινο αλογάκι και σπασμένο κερατάκι γυάλινο. Ξεκούμπωσε κανένα κουμπάκι να βγει το ντεκολτέ. Πώς θα του σηκωθεί του ανθρώπου? Έχει δίκιο. Αν εγώ ήμουν φίλη της, θα είχε τον Τζίμο Κόνορ να σένεται στα πόδια του. Δηλαδή γι' αυτό καταστράφηκε επειδή την παντρεύτηκε ο Τζίμο Κόνορ. Ρε παιδιά, έχασε ό,τι πιο πολύτιμο έχει. Δηλαδή καταστράφηκε το μέσα της. Αυτό δεν σημαίνει ότι καταστράφηκε. Μπορεί απλώς να βγει πιο δυνατή. Για σκεφτείτε το πώς, ρε παιδιά. Δηλαδή γκρινιάζουμε κι εμείς, αλλά σκέψου να είσαι γυναίκα μόνη εκείνη την εποχή. 3 επιλογές έχεις μόνο. Ή το γάμο, ή τη δουλειά, ή την πορνεία. Ουσιαστικά πρέπει να διαλέξεις, ας πούμε, ποιον θες για τα βατζή σου. Τον άντρα σου, το αφεντικό σου ή τον πάπη το σουγιά. Ανεξαρτησία μας βάρανε. Εγώ ξέρω ότι θα προτιμούσα πολύ πιο απλά να είναι τα πράγματα. Τις πολλές επιλογές δεν τις μπορώ, με μπερδεύουνε. Ναι, Κατερίνα μου, ας πετάξουμε έναν αιώνα αγώνων για τη γυναικεία ανεξαρτησία και τα δικαιώματα. Επειδή εσύ δεν μπορείς να έχεις πολλές επιλογές, άσε μας κοκλίτσα μου. Δεν είπα αυτό, Ρε παιδιά, ένα θέατρο είπαμε να πάμε. Θα τσακωθείτε εδώ μέσα, δηλαδή για όνομα του Θεού. Μωρέ, δεν έχει πλάκα, αλλιώς άντε πάμε. Ρε παιδιά, τι σχέση έχει τώρα το έργο που είδαμε με τα γυναικεία δικαιώματα? Και με τι έχει σχέση, ρε Φώτη μου? Με την ευαισθησία της ανθρώπινης ψυχής. Είπες ρε κρετίνε. Ρε Μίλη, σταμάτα, κάτι θέλει να πει ο Φώτης. Συγγνώμη ρε παιδιά, αλλά ξέρετε τι με ρώτησε. Αν η Λόρα Wingfield είναι η Λόρα από το μικρό σπίτι στο λιβάδι. Τι λες μωρέ, ήταν κουτσί η Λόρα από το μικρό σπίτι στο λιβάδι. Εγώ δεν είδα τα τελευταία επεισόδια. Ο αδερφός μου έπαιζε μια ροκάνα και σπάζει την τηλεόραση. Παιδιά, ούτε εγώ είδα πως τελειώνει το μικρό σπίτι στο λιβάδι. Λέτε να συνέβη κάτι κακό στη Λόρα. Την κλέψαν οι Ντάλτον. Έλα, θα σταματήσετε να πει ο άνθρωπος να αποσώσει τη φράση του. Sorry, Φώτη, πες. Λοιπόν, πες, τι νομίζω ότι ήταν για σένα το έργο. Έλα. Λοιπόν, το έργο πραγματεύεται την ευαισθησία της ανθρώπινης ψυχής και τον τρόπο που συνθλίβεται για να κυλήσει το αυλάκι της ομοιομορφίας. Α, να, αυτό είναι με το μονόκερο, τον γυάλινο που έσπασε το κερατάκι του και που μετά έγινε σαν τα άλλα. Ναι. Παιδιά, αυτό είναι μέσα από τη ζωή όμως. Δηλαδή, όλοι μας δεν αλλάζουμε για να αρέσουμε στους άλλους. Ναι, αλλά το ερώτημα είναι μέχρι ποιο σημείο μπορείς να το καταφέρεις αυτό και να παραμείνεις ακόμα εαυτός σου. Ναι, αλλά μερικές φορές δεν είναι ακριβώς το χέρι σου. Υπάρχουν κώδικες που πρέπει να ακολουθείς. Ας πούμε, εμένα μου αρέσει να κυκλοφορώ με το κιμονό μου. Δεν μπορώ να πάω με το κιμονό στο γραφείο. Ναι, ρε Ράνια, αλλά είναι επειδή δεν θέλεις. Δεν είναι επειδή δεν θέλω. Είναι ότι επειδή αν θες να ανέβεις, πρέπει να ακολουθείς κάποια στάνταρ που έχουν ας πούμε, στο μυαλό τους τα αφεντικά για το πώς πρέπει να είναι ένας τέλεχος. Ας πούμε δηλαδή το ψυχρό μαύρο, τα γέρ του δολοφόνου. Τι. Ωραία, ρε παιδί μου. Σου λέω εγώ ότι την πιάνεις στη δουλειά και γίνεσαι και στέλεχος. Και καταξιώνεσαι κιόλας. Θα είσαι η Ράνια ή θα είσαι ένα απρόσωπο ρομποτάκι σαν όλα τα άλλα που κτίζεται κατ' εικόνα και ομοίωσή τους. Και εσύ, ρε Μπίλη. Τι έκανα πάλι εγώ, ρε παιδιά. Πες, ρε παιδί μου, ότι κάποια στιγμή έρχεται η ώρα που τα καταφέρνεις με την Έμιλι. Θα είσαι ακόμα ο Μπίλης ή θα είσαι η εικόνα που έχει πλάσει εκείνη για να είναι δίπλα της? Από τότε που ο Θεός μας έφτιαξε κατ' εικόνα και καθομοίωση, όλοι οι άλλοι προσπαθούν να κάνουν το ίδιο. Το πρόβλημα όμως είναι όταν κοιτάζεις τον καθρέφτη των άλλων, ότι μερικές φορές δεν ξέρεις ποιος είναι ο πραγματικός σου εαυτός και ποιος η αντανάκλαση. Είμαστε αυτά που κάνουμε. Αλλά ποιοι είμαστε τελικά όταν τον περισσότερο καιρό της ζωής μας τον περνάμε κάνοντας αυτά που περιμένουν οι άλλοι? Άνθρωποι, ψυχές φτιαγμένες από γυαλί. Στην πορεία των ζωών μας συναντάμε χτυπήματα. Καθένας μας πάει σε διαφορετικά σημεία. Και μας μένουν ελαττώματα. Κάτι σαν την αναπηρία της Λόρα Wingfield. Άλλοι ζητάμε καταφύγιο σε γυάλινους κόσμους.
Κι άλλοι πολεμάμε να διαφυλάξουμε το δικό μας γυάλινο κέρας. Εκείνο το μοναδικό χαρακτηριστικό που κάνει τον καθένα μας να ξεχωρίζει από όλους τους άλλους. Μερικές φορές το χάνουμε και παραδιδόμαστε στην ισοπαίδωση της ομοιομορφίας. Και άλλες φορές το ακολουθούμε και χαράζουμε δικά μας μονοπάτια. Γιατί ακόμα κι αν συνήθως λάμπουμε στο φως των άλλων, ακόμα κι αν το γυαλί σπάει εύκολα, πολλοί από εμάς ζούμε με την ελπίδα ότι θα καταφέρουμε να νικήσουμε ολόκληρο τον κόσμο με μόνο μας όπλο ένα μικρό κομμάτι εύθραστο γυαλί.